και βλέπεις το γάτο. Le πιπίνα μου, πες hello. Πες hello. Le cheeky boy. Hello χαρίλα μου. Yeah. Ναι. Πες hello. Yeah. Πες hello πουπού. Έλα, κράτα το εσύ, μάμη, και πάω εγώ δίπλα. Το κρατάς εδώ κάτω, δεν πειράζει. Okay. That's it. Δεν είναι δύσκολο. Πούμε hello στο Γιώργο. Πες hello. Μας βλέπεις? Cheeky boy. Cheeky boy. Little bitty bitty. Little bitty bitty. Bitty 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 bitty. Bitty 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 bitty. Οκ. Τι άλλο κάνεις τώρα? Πατάς το κουμπί ξανά. Εκείνο το κουμπί που είναι το κόκκινο. Να σου δείξω. Το βλέπω, αλλά ο γάτος γύρισε το κεφάλι του και ήθελα να το... πάρω την ελιά.